Μάθημα 1. Ασφάλεια ταξί. Έχω παρατηρήσει ότι υπάρχουν πολλές ανεπίσημες υπηρεσίες μεταφοράς έξω από την αίθουσα αφήξεων. Είναι απαραίτητο να είστε προσεκτικοί όταν παίρνετε ταξί στα αεροδρόμια, σίγουρα. Πάντα ψάχνω για την επίσημη πιάτσα ταξί για να βεβαιωθώ ότι η υπηρεσία είναι ρυθμιζόμενη. Αυτή είναι μια πολύ σοφή συνήθεια, να συμφωνείτε πάντα για ένα εισιτήριο πριν μπείτε στο όχημα. Μερικοί οδηγοί προσπαθούν να χρεώνουν πολύ υψηλότερες τιμές ανυποψία στους διεθνείς τουρίστες. Είναι ένα αμφιλεγόμενο ζήτημα που πολλές μεγάλες πόλεις προσπαθούν να επιλύσουν μέσω καλύτερης σήμανσης. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τις εφαρμογές κοινής χρήσης οχημάτων ως μια ασφαλέστερη εναλλακτική λύση. Αυτές οι υπηρεσίες παρέχουν μεγαλύτερη διαφάνεια όσον αφορά την τιμή και την ταυτότητα του οδηγού. Πιστεύετε ότι τα παραδοσιακά ταξί μπορούν να ανταγωνιστούν αυτές τις σύγχρονες ψηφιακές πλατφόρμες? Είναι μια δημοφιλή συζήτηση στον κλάδο των μεταφορών που έχει οδηγήσει σε πολλές διαμαρτυρίες. Προσωπικά προτιμώ την ευκολία μιας εφαρμογής όπου μπορώ να παρακολουθώ το ταξίδι μου. Αυτό παρέχει ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας, ειδικά όταν ταξιδεύετε σε μια ξένη πόλη. Θα φροντίσω να κατεβάσω την τοπική εφαρμογή μόλις φτάσω στον προορισμό μου. Παρακαλούμε να θυμηθείτε να επαληθεύσετε την πινακίδα κυκλοφορίας του αυτοκινήτου πριν μπείτε μέσα. Σίγουρα θα το κάνω αυτό. Η ασφάλεια θα πρέπει πάντα να είναι το κύριο μέλημα κάθε ταξιδιώτη. Ελπίζω η πτήση σας να είναι άνετη και η μετάβασή σας στο ξενοδοχείο απρόσκοπτη. Σε ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ τις πρακτικές συμβουλές σου για το επερχόμενο ταξίδι μου. Θα πρέπει να ανταλλάξουμε μηνύματα μόλις φτάσουμε και οι δύο με ασφάλεια στους τελικούς μας προορισμούς. Θα το κάνω αυτό. Καλή πτήση και θα σας ξαναμιλήσω πολύ σύντομα. Μάθημα 2. Προετοιμασία για τροπικά φαινόμενα. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι οι αποσκευές μας περιέχουν όλα τα απαραίτητα είδη για το κλίμα της Καραϊβικής. Συμφωνώ. Παρακαλώ φροντίστε να έχετε μαζί σας αντιλιακό, άνετα ρούχα θαλάσσης και μια αδιάβροχη τσάντα. Έχω ήδη τοποθετήσει το αντιλιακό υψηλής προστασίας στο πλαϊνό τμήμα της τσάντας μου. Αυτό είναι εξαιρετικό, καθώς ο δείκτης υπεριόδους ακτινοβολίας σε αυτή την περιοχή είναι αξιοσημείωτα υψηλός αυτή την εποχή. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο είδος υποδημάτων που θα προτείνατε για το αμμώδες έδαφος? Απαραίτητα είναι ανθεκτικά σανδάλια, αλλά θα πρέπει επίσης να φέρετε μαζί σας παπούτσια για το νερό για τις βραχώδεις περιοχές. Θα τα προσθέσω αμέσως στο απόθεμα για να αποφύγω τυχόν παραλήψεις της τελευταίας στιγμής. Υπάρχει μια δημοφιλή συζήτηση σχετικά με την περιβαλλοντική ασφάλεια ορισμένων αντιλιακών. Πράγματι, πολλοί τροπικοί προορισμοί επιβάλλουν πλέον τη χρήση βιολογικών προϊόντων ασφαλών για τους υφάλους. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα, αλλά η προστασία του θαλάσσιου οικοσυστήματος είναι συλλογική μας ευθύνη. Αγόρασα μια βιοδιασπόμενη μάρκα για να συμμορφωθώ με τους τοπικούς περιβαλλοντικούς κανονισμούς. Αυτή είναι μια πολύ υπεύθυνη απόφαση που ευθυγραμμίζεται με τη δέσμευσή μας για βιώσιμα ταξίδια. Πιστεύετε ότι χρειαζόμαστε κάποια επίσημη ενδυμασία για το βραδινό δείπνο στο θέρετρο? Ένα μόνο ελαφρύ επίσημο ντύσιμο θα πρέπει να είναι αρκετό για τα πιο κόμψα καταστήματα. Θα ετοιμάσω το λινό μου κοστούμι, καθώς είναι και κομψό και κατάλληλο για τη ζέστη. Μην ξεχάσετε να συμπεριλάβετε τον προσαρμογέα τροφοδοσίας γενικής χρήσης για τις ηλεκτρονικές μας συσκευές. Έχω ήδη ασφαλίσει τον προσαρμογέα και τη φορητή μπαταρία στις χειραποσκευές μου. Φαίνεται ότι είμαστε αξιοσημείωτα καλά προετοιμασμένοι για αυτήν την επερχόμενη παράκτη αποστολή. Είμαι βέβαιος ότι ο σχολαστικός μας σχεδιασμός θα οδηγήσει σε άκρως απολαυστικές διακοπές. Μάθημα 3. Ξεπερνώντας τα αντικσοότητες.
Με λυπεί πολύ που άκουσα για τις επιπλοκές που αντιμετωπίσατε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας στο εξωτερικό. Ήταν σίγουρα μια σειρά από ατυχή γεγονότα, όπως ένα χαμένο διαβατήριο και μια καθυστερημένη πτήση. Είμαι εντυπωσιασμένος που κατάφερες να απολαύσεις το υπόλοιπο ταξίδι σου παρά την αναποδιά. Ναι, δεν το άφησα να καταστρέψει την εμπειρία μου. Απλώς το είδα ως μια προσδόκητη πρόκληση. Αυτή είναι μια πολύ ώριμη και θετική προοπτική που πρέπει να διατηρηθεί σε μια δύσκολη κατάσταση. Συνειδητοποίησα ότι το να σκεφτόμουν την ατυχία θα σπαταλούσε μόνο τον περιορισμένο χρόνο των διακοπών μου. Σας παρήχε η τοπική πρεσβεία επαρκή βοήθεια σχετικά με τα ελλείποντα ταξιδιωτικά σας έγγραφα. Ήταν αξιοσημείωτα αποτελεσματικοί και εξέδωσαν ένα έγγραφο έκτακτης ανάγκης εντός 24 ωρών. Αυτό είναι ένα δημοφιλές θέμα στα φόρουμ για ταξίδια, η αποτελεσματικότητα των προξενικών υπηρεσιών ποικίλει σημαντικά. Είναι αμφιλεγόμενο το πόση ευθύνη πρέπει να αναλαμβάνει μια αεροπορική εταιρεία για τις χαμένες ανταποκρίσεις. Πιστεύω ότι θα πρέπει να παρέχουν τουλάχιστον βασική διαμονή και τροφή στους επιβάτες. Ευτυχώς, είχα ολοκληρωμένη ταξιδιωτική ασφάλιση που κάλυπτε τα περισσότερα από τα πρόσθετα έξοδα. Θα διασφαλίζω πάντα ότι το δικό μου ασφαλιστήριο συμβόλαιο είναι ενεργό πριν ξεκινήσω ένα ταξίδι. Προσφέρει σημαντική ηρεμία όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως τα έχουμε σχεδιάσει. Ποιο ήταν το πιο αξιομνημόνευτο μέρος της επίσκεψής σας μετά την επίλυση των προβλημάτων? Η αρχιτεκτονική στην ιστορική περιοχή ήταν πραγματικά εκπληκτική και άξιζε τον κόπο. Χαίρομαι που έχεις τόσο υπέροχες αναμνήσεις για να εξισορροπήσεις την αρχική απογοήτευση. Με δίδαξε ότι η ευελιξία είναι το πιο σημαντικό χαρακτηριστικό για κάθε συχνό ταξιδιώτη. Η ανθεκτικότητά σου είναι πραγματικά αξιοθαύμαστη και χαίρομαι που επέστρεψες σπίτι με ασφάλεια. Μάθημα 4. Θαύματα της μηχανικής. Μηχανική που απαιτείται για τη σύνδεση δύο τεράστιων ωκεανών αποτελεί πραγματικά απόδειξη της ανθρώπινης εφευρετικότητας. Για να μετακινηθεί ένα σκάφος 327 πόδια προς τα πάνω, το πλοίο θα εισέλθει σε μια κλειδαριά με μικρή ποσότητα νερού. Στη συνέχεια, περισσότερο νερό τροφοδοτείται μέσω της βαρύτητας στο θάλαμο για να ανέβει το δοχείο στο επόμενο επίπεδο. Είναι μια συναρπαστική διαδικασία που δεν απαιτεί εξωτερικούς μηχανισμούς άντλησης. Το ιστορικό κόστος κατασκευής αυτής της πλωτής οδού ήταν τεράστιο τόσο από οικονομική όσο και από ανθρώπινη άποψη. Πράγματι, παραμένει ένα αμφιλεγόμενο θέμα λόγω των δύσκολων συνθηκών που υπέστησαν οι εργαζόμενοι. Ωστόσο, ο αντίκτυπος στο παγκόσμιο εμπόριο και τη θαλάσσια εφοδιαστική ήταν απολύτως επαναστατικός. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με την πρόσφατη επέκταση για να φιλοξενήσει πολύ μεγαλύτερα σύγχρονα πλοία. Αυτά τα πλοία, Neo Panamax, αποτελούν ένα δημοφιλές θέμα στη διεθνή ναυτιλιακή βιομηχανία. Πιστεύετε ότι εναλλακτικές διαδρομές, όπως το αρκτικό πέρασμα, θα γίνουν πιο βιώσιμες? Αυτό είναι ένα αμφιλεγόμενο περιβαλλοντικό ζήτημα που προκαλείται από την υποχώρηση των πολικών πάγων. Πρέπει να λάβουμε υπόψη τις οικολογικές συνέπειες τέτοιων αλλαγών στην παγκόσμια ναυσιπλοεία. Προς το παρόν, το κανάλι παραμένει η πιο αποτελεσματική διαδρομή για την πλειονότητα της εμπορικής κυκλοφορίας. Η ακρίβεια που απαιτείται για την πλοήγηση σε αυτές τις κλειδαριές είναι απίστευτη για τους καπετάνιους των πλοίων. Πρέπει να βασίζονται σε εξειδικευμένους τοπικούς πιλότους για να τους καθοδηγούν μέσα από τα στενά περάσματα. Θεωρώ τη μηχανική απλότητα του συστήματος κλειδώματος το πιο κομψό χαρακτηριστικό του. Είναι ένα τέλειο παράδειγμα του πως οι βασικές φυσικές αρχές μπορούν να λύσουν σύνθετα προβλήματα εφοδιαστικής. Ελπίζω οι μαθητές να βρουν αυτήν την τεχνική εξήγηση χρήσιμη για την ανάπτυξη του λεξιλογίου τους.
Είμαι βέβαιος ότι θα εκτιμήσουν την ιστορική και επιστημονική σημασία αυτού του επιτεύγματος. Μάθημα 5. Ψηφιακές συνήθειες. Προσπάθησα να περιορίσω τον καθημερινό χρόνο μπροστά σε οθόνη σε 60 λεπτά αυτή την εβδομάδα. Έχω και εγώ αναλάβει μια παρόμοια δέσμευση, αλλά πάντα καταλήγω να παρασύρωμαι πίσω σε αυτήν. Οι αλγόριθμοι έχουν σχεδιαστεί για να τραβούν την προσοχή μας και να τη διατηρούν για όσο το δυνατόν περισσότερο. Ίσως θα έπρεπε να θεωρούμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνους ελέγχοντας μαζί τις εβδομαδιαίες αναφορές χρήσης μας. Αυτή είναι μια πρακτική λύση για να διασφαλίσουμε ότι παραμένουμε πειθαρχημένοι στις ψηφιακές μας συνήθειες. Υπάρχει μια δημοφιλή συζήτηση σχετικά με τον αντίκτυπο της συνεχούς συνδεσιμότητας στην ψυχική υγεία. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα, καθώς η τεχνολογία παρέχει επίσης πολλά ωφέλη για την κοινωνική αλληλεπίδραση. Ωστόσο, η διαφημιστική εκστρατεία που περιβάλλει κάθε νέα εφαρμογή μπορεί να είναι αρκετά συντριπτική και εξαντλητική. Έχω παρατηρήσει ότι είμαι πολύ πιο παραγωγικός όταν αφήνω το τηλέφωνό μου σε άλλο δωμάτιο. Θα δοκιμάσω αυτή την τεχνική αύριο το πρωί, ενώ δουλεύω πάνω στην ερευνητική μου εργασία. Πρέπει να ανακτήσουμε το χρόνο μας για πιο ουσιαστικές δραστηριότητες όπως το διάβασμα ή η πεζοπορία. Συμφωνώ, ο ψηφιακός κόσμος συχνά μας αποσπά την προσοχή από την ομορφιά του φυσικού κόσμου. Διαπιστώνεις ότι φοβάσαι μήπως χάσεις κάτι όταν είσαι εκτός σύνδεσης. Περιστασιακά, αλλά μαθαίνω ότι οι περισσότερες πληροφορίες στο διαδίκτυο δεν είναι πραγματικά απαραίτητες. Αυτή είναι μια πολύ διορατική συνειδητοποίηση που πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται να επιτύχουν. Θα προτιμούσα να κάνω μια βαθιά συζήτηση με έναν φίλο, παρά να περιηγηθώ σε ατελείωτες φωτογραφίες. Νιώθω το ίδιο. Η αυθεντική ανθρώπινη σύνδεση είναι πολύ πιο πολύτιμη από τα εικονικά likes. Ας δεσμευτούμε για μια πλήρη ψηφιακή αποτοξίνωση το ερχόμενο Σαββατοκύριακο. Δέχομαι αυτή την πρόκληση. Θα αφήσουμε τις συσκευές μας στο σπίτι και θα απολαύσουμε τη φύση. Μάθημα 6. Ζητήματα στο χώρο εργασίας. Φαίνεται ότι η μηχανή εσπρέσο είναι για άλλη μια φορά εκτός λειτουργίας σήμερα το πρωί. Το ίδιο κι εγώ. Ήταν αρκετά απογοητευτικό που το διαπίστωσα σπασμένο για τρίτη φορά αυτή την εβδομάδα. Τι προτείνετε να κάνουμε για να επιλύσουμε αυτό το επαναλαμβανόμενο πρόβλημα συντήρησης? Θα πρέπει να υποβάλουμε επίσημο αίτημα στον διευθυντή του γραφείου για αντικατάσταση υψηλής ποιότητας. Συμφωνώ. Το τρέχον μοντέλο είναι σαφώς ανεπαρκές για τις ανάγκες ολόκληρου του τμήματός μας. Υπάρχει μια τάση εστίασης στην ευεξία των εργαζομένων και στη σημασία ενός καλού χώρου χαλάρωσης. Κάποιοι μπορεί να θεωρήσουν αμφιλεγόμενο το να δαπανώνται κεφάλαια της εταιρείας σε πολυτελείς συσκευές κουζίνας. Ωστόσο, η παροχή ενός άνετου περιβάλλοντος είναι γνωστό ότι αυξάνει τη συνολική παραγωγικότητα του προσωπικού. Η δημοσιότητα που περιβάλλει τους ευέλικτους χώρους εργασίας συχνά αγνοεί τη βασική αναγκαιότητα του λειτουργικού εξοπλισμού. Θα συντάξω ένα ευγενικό αλλά αυστηρό email προς τη διοίκηση σχετικά με αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα. Παρακαλώ συμπεριλάβετε τα δεδομένα σχετικά με το πόσες ώρες χάνονται όταν οι εργαζόμενοι πηγαίνουν εκτός εγκαταστάσεων για καφέ. Αυτό είναι ένα πολύ λογικό και πιστικό σημείο που πρέπει να συμπεριληφθεί στην επίσημη πρότασή μας. Θα πρέπει επίσης να προτείνουμε μια συνδρομή για βιολογικούς κόκκους καφέ για την προώθηση της βιωσιμότητας. Αυτή θα ήταν μια θαυμάσια προσθήκη που ευθυγραμμίζεται με τις πράσινες πρωτοβουλίες της εταιρείας μας. Πιστεύετε ότι οι συνάδελφοί μας θα υποστηρίξουν αυτή την αίτηση αν τους ζητήσουμε να την υπογράψουν? Είμαι βέβαιος ότι όλοι έχουν κουραστεί εξίσου από την τρέχουσα κατάσταση και θα συμμετάσχουν. Εξαιρετικά. Θα συγκεντρώσουμε τις απαραίτητες υπογραφές σήμερα στο διάλειμμα για το μεσημεριανό γεύμα. Ανυπομονώ για την ημέρα που θα μπορούμε να απολαύσουμε ένα αξιόπιστο φλιτζάνι καφέ σε αυτό το γραφείο. Πιστεύω ότι η συλλογική μας δράση θα οδηγήσει σε μια πολύ θετική αλλαγή για την ομάδα.
Μάθημα 7. Όροι πληρωμής. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι οι οικονομικές υποχρεώσεις σε αυτή τη σύμβαση είναι αμοιβαία επωφελείς. Έχω προσαρμόσει το πρόγραμμα πληρωμών σε 2 εβδομάδες. Αυτό ακούγεται δίκαιο για το σύμβουλο. Ας συζητήσουμε τώρα τα συγκεκριμένα παραδοτέα που απαιτούνται για κάθε δόση. Έχω απαριθμίσει τα ορόσημα με σαφήνεια για να αποφύγω οποιαδήποτε ασάφεια σχετικά με το αναμενόμενο έργο. Αυτή είναι μια συνετή προσέγγιση, καθώς η σαφής επικοινωνία αποτρέπει πολλές επαγγελματικές διαφορές. Υπάρχει μια τάση προτίμησης για ευέλικτες δομές πληρωμής μεταξύ των σύγχρονων ελεύθερων επαγγελματιών. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα το κατά πόσον οι παραδοσιακοί μηνιαίοι μισθοί καθίστανται παροχημένοι. Ο θόρυβος γύρω από την οικονομία των περιστασιακών διακοπών υποδηλώνει ότι η προσαρμοστικότητα είναι το πιο σημαντικό χαρακτηριστικό. Πρέπει επίσης να συμπεριλάβουμε μια ρήτρα σχετικά με την αποζημίωση οποιονδήποτε εξόδων που σχετίζονται με το έργο. Θα διευκρινίσω ότι όλες οι αποδείξεις πρέπει να υποβληθούν εντός 7 ημερών για έγκριση. Αυτό θα βοηθήσει το λογιστήριο μας να διατηρεί ακριβή και ενημερωμένα αρχεία. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να προσφέρουμε κάποιο μπόνους για την πρόωρη ολοκλήρωση του έργου? Ένα κίνητρο βασισμένο στην απόδοση θα μπορούσε να αυξήσει σημαντικά το κίνητρο του συμβούλου. Θα συντάξω μια επιπλέον παράγραφο για να περιγράψω τα κριτήρια για μια τέτοια ανταμοιβή. Βεβαιωθείτε ότι η διατύπωση είναι επίσημη και νομικά δεσμευτική σε όλες τις δικαιοδοσίες. Έχω μεγάλη εμπειρία στη σύνταξη αυτού του είδους συμβάσεων επαγγελματικών υπηρεσιών. Έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στην ικανότητά σας να ολοκληρώσετε αυτό το έγγραφο μέχρι το απόγευμα. Θα στείλω σύντομα την αναθεωρημένη έκδοση στο ηλεκτρονικό σας ταχυδρομείο για τελική αξιολόγηση. Σας ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την επιμέλεια σας στη διαχείριση αυτών των σημαντικών λεπτομεριών. Μάθημα 8. Ισορροπία στην καριέρα. Πολλοί φοιτητές είναι επί του παρόντος αναποφάσιστοι σχετικά με το ποια ακαδημαϊκή ειδίκευση θα τους προσφέρει το καλύτερο μέλλον. Πιστεύω ότι οι δημόσιες σχέσεις θα μπορούσαν να αποτελέσουν μια καλή ισορροπία δημιουργικότητας και σταθερότητας. Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση, καθώς οι επικοινωνιακές δεξιότητες είναι πολύτιμες σε κάθε κλάδο. Η ζήτηση για εξειδικευμένους επαγγελματίες των μέσων ενημέρωσης παρουσιάζει ανωδική τάση στη ψηφιακή εποχή. Μερικοί άνθρωποι θεωρούν την επιρροή των εταιριών δημοσίων σχέσεων αρκετά αμφιλεγόμενη. Είναι απαραίτητο να διδάξουμε στους μαθητές μας τις ηθικές ευθύνες του επαγγέλματος. Η δημοσιότητα γύρω από τους influencers των μέσων κοινωνικής δικτύωσης έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούν οι μάρκες. Πρέπει να προετοιμάσουμε τους μαθητές μας να πλοηγηθούν σε αυτές τις νέες πλατφόρμες με επαγγελματισμό. Πιστεύετε ότι ένα πτυχίο γραφιστικής θα συμπληρώσει ένα πτυχίο στις δημόσιες σχέσεις? Η οπτική αφήγηση αποτελεί ζωτικό στοιχείο των σύγχρονων στρατηγικών εταιρικής επικοινωνίας. Σίγουρα θα παρήχει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα σε μια αγορά εργασίας με πολύ μεγάλο ανταγωνισμό. Θα πρέπει επίσης να ενθαρρύνουμε τους φοιτητές να αναζητούν πρακτική άσκηση σε αξιόπιστους φορείς. Πρακτική εμπειρία είναι συχνά πιο πολύτιμη από τη θεωρητική γνώση σε αυτόν τον τομέα. Θα οργανώσω μια έκθεση σταδιοδρομίας ειδικά για το τμήμα επικοινωνίας τον επόμενο μήνα. Αυτή θα είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για τους μαθητές μας να συναντήσουν πιθανούς εργοδότες. Ελπίζω να αναλάβουν την πρωτοβουλία να δικτυωθούν και να θέσουν εύστοχες ερωτήσεις. Θα παρέχω ένα εργαστήριο για το πώς να δημιουργήσετε ένα επαγγελματικό βιογραφικό σημείωμα και χαρτοφυλάκιο. Η εμπειρία σας σε αυτό τον τομέα θα αποτελέσει σημαντικό όφελος για την τάξη αποφύτων μας. Είναι χαρά μου να τους βοηθάω καθώς ξεκινούν το επαγγελματικό τους ταξίδι. Μάθημα 9. Ξεναγήσεις.
Καλώς ήρθες πίσω, Άννα. Η εκδρομή στα βουνά ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες σου. Ήταν μια υπέροχη εμπειρία και χαίρομαι πολύ που αποφάσισα να ενταχθώ στην ομάδα. Δυσκολευτήκατε να περιηγηθείτε μόνοι σας στις απομακρυσμένες περιοχές του πάρκου? Απολύτως, ο ξεναγός φρόντισε για τη μεταφορά, οπότε δεν χρειάστηκε να ανησυχώ μήπως χαθώ. Αυτό είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα, ειδικά σε περιοχές όπου το κυψελοειδές σήμα είναι ασθενές. Ο οδηγός παρήχε επίσης πληθώρα πληροφοριών σχετικά με την τοπική χλωρίδα και πανίδα. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για τις οικοπεριηγήσεις που επικεντρώνονται στην περιβαλλοντική εκπαίδευση. Μερικοί επικριτές θεωρούν τον ενθουσιασμό που περιβάλλει αυτές τις εκδρομές ως μια μορφή πράσινου ξεπλήματος. Είναι αμφιλεγόμενο, αλλά αυτή η συγκεκριμένη εταιρεία φαίνεται πραγματικά αφοσιωμένη στη διατήρηση. Επέβαλαν πολύ αυστηρούς κανόνες σχετικά με την παραμονή στα καθορισμένα μονοπάτια για την προστασία του εδάφους. Περιλάμβανε η ξενάγηση ιστορικές πληροφορίες για τους ηθαγενείς της περιοχής. Ναι, επισκεφτήκαμε έναν αρχαίο χώρο πολιτιστικής κληρονομιάς και μάθαμε για τις βιώσιμες πρακτικές τους. Αυτό ακούγεται σαν ένα πολύ περιεκτικό και πολιτιστικά εμπλουτιστικό απόγευμα. Θα συνιστούσαν επιφύλακτα αυτόν τον συγκεκριμένο οδηγό σε όποιον επισκέπτεται την περιοχή. Θα σκεφτώ να κλείσω μια παρόμοια εκδρομή όταν επισκεφθώ το Εθνικό Πάρκο το επόμενο Σαββατοκύριακο. Θα πρέπει να κάνετε κράτηση εκ των προτέρων, καθώς οι εκδρομές τους είναι πολύ δημοφιλείς στους διεθνείς ταξιδιώτες. Θα ελέγξω τη διαθεσιμότητά του στο διαδίκτυο μόλις επιστρέψω στο δωμάτιό μου. Είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε την εμπειρία τόσο εκπαιδευτική όσο και πολύ χαλαρωτική. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε τα θετικά σας σχόλια. Ήταν πολύ χρήσιμα για μένα. Μάθημα 10. Ανασκόπηση Σαββατοκύριακου. Ελπίζω να είχες ένα παραγωγικό και αναζωογονητικό Σαββατοκύριακο, Άννα. Ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν μετά από μια τόσο κουραστική εβδομάδα εργασίας. Ρωτάω, τι γίνεται με τη δική σας? Και ο δικός μου χαλάρωνε. Παρακολούθησε στον τελικό αγώνα του τουρνουά τένις. Δεν είδα τον αγώνα, καθώς πέρασα το μεγαλύτερο μέρος του Σαββάτου το απόγευμα ασχολούμενος με την κυπουρική. Αυτός είναι ένας πολύ ήρεμος τρόπος για να περάσετε το χρόνο σας και να συνδεθείτε με τη φύση. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για την αστική γεωργία μεταξύ των ανθρώπων της ηλικίας μας. Μερικοί άνθρωποι βρίσκουν υπερβολικό τον τόρο γύρω από τα βιολογικά προϊόντα που καλλιεργούνται στο σπίτι. Είναι αμφιλεγόμενο, αλλά πιστεύω ότι είναι σημαντικό να γνωρίζεις από πού προέρχεται το φαγητό σου. Πέρασα την Κυριακή μου επισκεπτόμενος μια νέα έκθεση μουσείου αφιερωμένη στη μοντέρνα γλυπτική. Έχω ακούσει ότι η έκθεση είναι αρκετά πρωτοποριακή και κάπως αμφιλεγόμενη. Σίγουρα αμφισβήτησε τις αντιλήψεις μου για τις παραδοσιακές μορφές και τα υλικά τέχνης. Πιστεύετε ότι η σύγχρονη τέχνη αποστασιοποιείται υπερβολικά από το ευρύ κοινό? Αυτή είναι μια συνηθισμένη κριτική, αλλά βρήκα τον ηχητικό οδηγό πολύ χρήσιμο. Θα προσπαθήσω να επισκεφτώ το μουσείο πριν ολοκληρωθεί η έκθεση τον επόμενο μήνα. Θα μπορούσαμε να πάμε μαζί αν θέλεις να συζητήσουμε τα κομμάτια με περισσότερες λεπτομέρειες. Αυτή θα ήταν μια υπέροχη ιδέα. Ας ελέγξουμε τα προγράμματά μας για το επόμενο Σαββατοκύριακο. Θα είμαι διαθέσιμος την Κυριακή το απόγευμα, αν σας βολεύει. Αυτό λειτουργεί τέλεια για μένα, ανυπομονώ για την πολιτιστική μας εκδρομή. Χαίρομαι που και οι δύο καταφέραμε να βρούμε χρόνο για χαλάρωση και προσωπικά ενδιαφέροντα. Μάθημα 11. Οικοδόμηση εμπιστοσύνης. Συλλογίζομαι τις ιδιότητες που κάνουν μια φιλία να διαρκεί εδώ και πολλά χρόνια. Πιστεύω ότι η συνεχής επικοινωνία είναι απολύτως σημαντική για έναν ισχυρό δεσμό.
Συμφωνώ, εμπιστοσύνη σημαίνει να βασίζεσαι ο ένας στον άλλον τόσο στις θετικές όσο και στις αρνητικές στιγμές. Είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζονται όλες οι υγιείς ανθρώπινες σχέσεις. Υπάρχει μια τάση εστίασης στη συναισθηματική νοημοσύνη, στη σύγχρονη ψυχολογική βιβλιογραφία. Ο ενθουσιασμός που περιβάλλει αυτή την έννοια υπογραμμίζει πως πρέπει να κατανοούμε τα συναισθήματά μας. Κάποιοι θεωρούν αμφιλεγόμενο να δίνεται προτεραιότητα στα συναισθήματα έναντι της λογικής σε ένα επαγγελματικό περιβάλλον. Ωστόσο, σε μια προσωπική σχέση, η ενσυναίσθηση είναι συχνά πιο πολύτιμη από τη καθαρή λογική. Πιστεύετε ότι η εμπιστοσύνη μπορεί να αποκατασταθεί πλήρως όταν αυτή έχει πληγεί σημαντικά? Αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση, η οποία απαιτεί πολλή προσπάθεια και χρόνο και από τις δύο πλευρές. Είναι ένα θέμα που συχνά συζητείται σε διάφορα κοινωνικά και φιλοσοφικά φόρουμ. Θεωρώ ότι η διαφάνεια είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για την αποφυγή παρεξηγήσεων. Εκτιμώ το γεγονός ότι μπορούμε πάντα να μιλάμε ανοιχτά και ειλικρινά μεταξύ μας. Είναι σπάνιο και πολύτιμο πράγμα να έχεις έναν φίλο που ακούει χωρίς να σε κρίνει. Νιώθω το ίδιο και εκτιμώ την άποψή σας σε αυτά τα περίπλοκα ζητήματα της ζωής. Θα πρέπει να συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον καθώς επιδιώκουμε τους αντίστοιχους στόχους μας. Δεσμεύομαι να διατηρήσω τους ισχυρούς δεσμούς φιλίας μας για πολλά χρόνια ακόμα. Είμαι ευγνώμων για την αφοσίωσή σας και την αδιάλειπτη παρουσία σας στη ζωή μου. Είναι τιμή μου να είμαι φίλος σου και ανυπομονώ για τις μελλοντικές μας συζητήσεις. Μάθημα 12. Επιλογή κοσμημάτων. Καλησπέρα. Αντιλαμβάνομαι ότι προετοιμάζεστε για μια πολύ σημαντική περίσταση. Γεια σας. Ψάχνω για κοσμήματα που να ταιριάζουν με την εμφάνισή μου για την απόψινή φιλανθρωπική εκδήλωση. Αυτό είναι ένα εκπληκτικό μεταξωτό φόρεμα. Θα πρότεινα κάτι διακριτικό αλλά και εκλεπτισμένο για να συμπληρώσει το ντεκολτέ. Σκεφτόμουν ένα μενταγιόν από ζαφύρι, καθώς το χρώμα ταιριάζει με το βαθύ μπλε του υφάσματος. Τα ζαφύρια είναι αυτή τη στιγμή στη μόδα και θα προσέφεραν μια πολύ βασιλική εμφάνιση για μια τέτοια εκδήλωση. Πιστεύετε ότι το ασημίητο χρυσό θα ήταν πιο κατάλληλο για αυτή τη συγκεκριμένη απόχρωση? Το ασίμι ή ο λευκός χρυσός προτιμώνται συχνά για πιο ψυχρούς τόνους, αν και ο κίτρινος χρυσός είναι υπερβολικά δημοφιλής για την κλασική του ζεστασιά. Είναι μια αμφιλεγόμενη επιλογή μεταξύ των στυλιστών μου, αλλά προσωπικά προτιμώ τη λάμψη της πλατίνας. Η πλατίνα είναι ένα υπέροχο μέταλλο που συμβολίζει τόσο την ανθεκτικότητα όσο και τη διαχρονική κομψότητα. Μπορείτε να μου δείξετε ένα ζευγάρι ασορτή σκουλαρίκια που να μην είναι πολύ βαριά? Σίγουρα, αυτά τα διαμάντια σε σχήμα δάκρυ είναι ελαφριά και θα παθανατήσουν το φως όμορφα καθώς κινείστε. Είναι εξαιρετικά. Ωστόσο, πρέπει να βεβαιωθώ ότι δεν αποσπούν την προσοχή από το κέντημα στον μπούστο μου. Ένα μινιμαλιστικό σχέδιο συχνά παράγει την πιο έντονη εντύπωση σε επίσημο στυλ. Συμφωνώ. Ας δοκιμάσουμε το κολλιέ με ζαφύρι δίπλα σε αυτά τα διαμαντένια καρφιά. Ο συνδυασμός είναι εξαιρετικά αρμονικός και αναδεικνύει τη φυσική σας χάρη. Θα πάρω αυτό το σετ, αρκεί να μπορέσει να ρυθμίσει το κούμπομα πριν από απόψε. Ο τεχνικός μας επιτόπου μπορεί να ολοκληρώσει αυτή την προσαρμογή εντός 30 λεπτών για εσάς. Αυτή είναι εξαιρετική εξυπηρέτηση. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτή την επιλογή. Είναι χαρά μου να σας βοηθήσω να βρείτε τα τέλεια στολίδια για το σύνολό σας. Μάθημα 13. Αιώνας αλλαγής. Οι αφηγήσεις που μοιράζονται οι κάτοικοι σήμερα παρέχουν μια μοναδική προοπτική για τον 20ο αιώνα. Φανταστείτε όλες τις αλλαγές που θα βλέπατε αν ζούσατε μέχρι τα 100 χρόνια. Πράγματι,
Θα γινόταν μάρτυρας της εξέλιξης από τις ατμομηχανές στην εξερεύνηση του βαθέως διαστήματος. Είχα μια γειτόνισσα που ήταν 85 χρονών και συχνά μου περιέγραφε τον κόσμο πριν από το διαδίκτυο. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα το κατά πόσον ο ραγδαίος ρυθμός της σύγχρονης τεχνολογίας έχει βελτιώσει την ποιότητα ζωής μας. Κάποιοι πιστεύουν ότι έχει καλλιεργήσει την απομόνωση, ενώ άλλοι υποστηρίζουν ότι έχει συνδέσει ολόκληρο τον κόσμο. Ο φουσκωμένος θόρυβος γύρω από την επιστήμη της μακροζωίας υποδηλώνει ότι η ζωή μέχρι τα 100 χρόνια μπορεί σύντομα να γίνει κάτι συνηθισμένο. Αυτό είναι ένα δημοφιλές θέμα στα ιατρικά περιοδικά, με επίκεντρο τη διατροφή και τη γενετική έρευνα. Αν είχατε φτάσει σε αυτή την ηλικία, ποια ιστορική εποχή θα θέλατε να έχετε ζήσει περισσότερο? Θα μου άρεσε πολύ να δω από πρώτο χέρι τις πολιτιστικές επαναστάσεις της δεκαετίας του 60. Αυτή ήταν σίγουρα μια περίοδος τεράστιων κοινωνικών και καλλιτεχνικών μετασχηματισμών. Η γειτόνισσά μου ανέφερε ότι το αίσθημα της κοινότητας ήταν πολύ ισχυρότερο στα νιάτα της. Πρέπει να προσπαθήσουμε να διατηρήσουμε αυτές τις ιστορίες πριν χαθούν στο χρόνο. Σκοπεύω να ηχογραφήσω αυτές τις συνεντεύξεις για να δημιουργήσω ένα ψηφιακό αρχείο για το πανεπιστήμιο. Αυτό είναι ένα ευγενές έργο που θα ωφελήσει πολλούς μελλοντικούς φοιτητές κοινωνικής ιστορίας. Πιστεύετε ότι η γενιά μας θα είναι τόσο ανθεκτική όσο εκείνες που έζησαν τη Μεγάλη Ύφεση? Αντιμετωπίζουμε διαφορετικές προκλήσεις, αλλά η ανθρώπινη ανθεκτικότητα παραμένει ένα σταθερό χαρακτηριστικό σε όλη την ιστορία. Ελπίζω να διατηρήσω την υγεία μου, ώστε να μπορέσω να δω τις καινοτομίες του επόμενου αιώνα. Με την αφοσίωσή σας σε έναν υγιεινό τρόπο ζωής, είμαι βέβαιος ότι θα παραμείνετε ζωντανοί για πολλά χρόνια. Μάθημα 14. Αυξήσεις ανταλλαγής. Πριν αναχωρήσετε, θα πρέπει να οριστικοποιήσουμε τη στρατηγική σας για την απόκτηση ξένου συναλλάγματος. Δεν είμαι σίγουρος. Είναι καλύτερο να ανταλλάξω ένα μεγάλο ποσό μονομιάς ή να το κάνω σε μικρότερα διαστήματα. Η ανταλλαγή ενός μεγάλου ποσού ταυτόχρονα μπορεί συχνά να εξασφαλίσει μια πιο ευνοϊκή χρέωση συναλλαγής. Ωστόσο, οι συναλλαγματικές ισοτιμίες παρουσιάζουν διαρκώς διακυμάνσεις λόγω των παγκόσμιων οικονομικών τάσεων. Αυτό είναι σωστό. Πρόκειται για μια αμφιλεγόμενη στρατηγική χρονισμού της αγοράς για προσωπικά ταξίδια. Αν κάνω ανταλλαγές σε μικρότερα διαστήματα, ίσως μετριάσω τον κίνδυνο μιας ξαφνικής υποτίμησης του νομίσματος. Αυτή είναι μια συνετή προσέγγιση αν επισκέπτεστε χώρες με ασταθείς οικονομικές συνθήκες. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τις ψηφιακές ταξιδιωτικές κάρτες που προσφέρουν ποσοστά μετατροπής σε πραγματικό χρόνο. Αυτές είναι μια δημοφιλής λύση, αλλά θα πρέπει πάντα να έχετε μαζί σας κάποια μετρητά για έκτακτες ανάγκες. Πιστεύετε ότι οι παραδοσιακές τράπεζες μπορούν ακόμα να ανταγωνιστούν αυτές τις σύγχρονες εφαρμογές χρηματοοικονομικής τεχνολογίας? Οι τράπεζες προσφέρουν ένα επίπεδο ασφάλειας και εξυπηρέτησης πελατών που δεν υπάρχει σε πολλές ψηφιακές πλατφόρμες. Θα ανταλλάξω τώρα το μισό του προϋπολογισμού μου και θα χρησιμοποιήσω τη ψηφιακή μου κάρτα για το υπόλοιπο. Αυτή είναι μια ισορροπημένη στρατηγική που παρέχει τόσο φυσική ασφάλεια, όσο και ψηφιακή ευελιξία. Υπάρχουν συγκεκριμένα νομίσματα στα οποία θα πρέπει να δώσω προτεραιότητα για το πρώτο σκέλος του ταξιδιού μου. Θα πρέπει να ασφαλίσετε τα ευρώ και τις βρετανικές λίρες σας αμέσως, καθώς προς το παρόν είναι πολύ σταθερά. Θα χρειαστώ επίσης ένα μικρότερο ποσό ελβετικών φράγκων για την ενδιάμεση στάση μου στη Ζηρίχη. Τα έχω διαθέσιμα στο θησαυροφυλάκιο και μπορώ να επεξεργαστώ το αίτημα σε λίγα μόνο λεπτά. Σας ευχαριστώ για την εξειδικευμένη καθοδήγησή σας. Νιώθω πολύ πιο προετοιμασμένος για τα ταξίδια μου τώρα. Είναι ζωτική σημασίας να διαχειρίζεστε προσεκτικά τα οικονομικά σας όταν πλοηγείστε στις διεθνείς αγορές. Μάθημα 15. Νέα γραφεία. Η επέκταση του Μητροπολιτικού Δικτύου Μεταφορών έχει αυξήσει σημαντικά την αξία αυτής της περιοχής. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο.
Σχεδιάζουν να ανοίξουν νέα γραφεία εκεί για να ανταποκριθούν στην ανάπτυξη. Αρκετές πολυεθνικές εταιρείες έχουν ήδη υπογράψει μακροπρόθεσμα μισθωτήρια συμβόλαια για τους επερχόμενους ουρανοξύστες. Αυτή η τάση υποδηλώνει ότι η πόλη γίνεται ένα σημαντικός κόμβος για τον τεχνολογικό τομέα. Πρόκειται για μια αμφιλεγόμενη εξέλιξη για ορισμένους κατοίκους που φοβούνται την αύξηση του κόστους ζωής. Ωστόσο, η εισρωή κεφαλαίων αναμφίβολα θα βελτιώσει τις τοπικές υποδομές και υπηρεσίες. Ο ενθουσιασμός που έχει δημιουργηθεί γύρω από την πρωτοβουλία «Έξυπνη πόλη» έχει προσελκύσει επενδυτές από όλο τον κόσμο. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι τα αρχιτεκτονικά μας σχέδια είναι βιώσιμα και αισθητικά ευχάριστα. Έχω προτείνει έναν κάθετο κήπο για την νότια πρόσωψη των νέων κεντρικών γραφείων της εταιρείας. Αυτό είναι ένα δημοφιλές χαρακτηριστικό που προωθεί τη βιοποικιλότητα σε ένα αστικό περιβάλλον. Πιστεύετε ότι το χρονοδιάγραμμα κατασκευής είναι ρεαλιστικό δεδομένων των τρεχουσών καθυστερήσεων στην εφοδιαστική αλυσίδα? Ενδέχεται να χρειαστεί να προμηθευτούμε ορισμένα υλικά τοπικά για να αποφύγουμε επιπλοκές με διεθνείς αποστολές. Αυτή είναι μια λογική λύση που θα μπορούσε επίσης να μειώσει το αποτύπωμα άνθρακα του έργου. Θα επικοινωνήσω με τους τοπικούς προμηθευτές για να επαληθεύσω την παραγωγική τους ικανότητα για το επόμενο τρίμηνο. Παρακαλούμε επίσης να διερευνήσετε εάν η Δημοτική Αρχή προσφέρει φορολογικά κίνητρα για πράσινα κτίρια. Θα διεξάγω μια εντελεχή αναθεώρηση των νέων νόμων περί χωροταξίας και των οικονομικών κανονισμών απόψε. Η προσοχή σας στη λεπτομέρεια είναι απαραίτητη για την επιτυχία ενός τόσο μεγάλης κλίμακας εγχειρήματος. Ανυπομονώ να δω πώς αυτές οι νέες κατασκευές θα μεταμορφώσουν τον ορίζοντα της πόλης. Παίζουμε ζωτικό ρόλο στη διαμόρφωση του μέλλοντος αυτού του αστικού τοπίου. Μάθημα 16. Ιστορίες με φαντάσματα. Ο ήχος της βροχής στη στέγη μου θυμίζει τα καλοκαίρια μας στην εξοχή. Θυμάμαι καθόμουν στη γραβατοκάμαρά μου και διάβαζα ιστορίες με φαντάσματα, ενώ ο άνεμος ούρλιαζε έξω. Αυτές οι ιστορίες ήταν πολύ τρομακτικές. Μια καταιγίδα ήταν η τέλεια ατμόσφαιρα για τέτοιες ιστορίες. Θυμάσαι αυτό με το φανταστικό φως στον παλιό εγκαταλελειμμένο φάρο? Ναι, ήμασταν πολύ φοβισμένοι για να πλησιάσουμε καν το κτίριο κατά τη διάρκεια της ημέρας. Είναι αμφιλεγόμενο το κατά πόσον τα παιδιά πρέπει να εκτίθενται σε μια τόσο τρομακτική λαογραφία. Πιστεύω ότι καλλιεργεί μια υγιή φαντασία και ένα αίσθημα θαυμασμού για το άγνωστο. Η δημοσιότητα που περιβάλλει τις τηλεοπτικές εκπομπές έρευνας για παραφυσικά θέματα έχει κάνει τις ιστορίες με φαντάσματα ξανά δημοφιλείς. Είναι ένα δημοφιλές είδος, αν και πολλές από τις αφηγήσεις είναι αρκετά φανταστικές και δεν έχουν στοιχεία. Ακόμα και αν δεν είναι αληθινή, ο πολιτιστικός αντίκτυπος αυτών των θρύλων είναι αναμφισβήτητος. Προτιμώ την κλασική λογοτεχνία του 19ου αιώνα για μια πραγματικά ανατριχιαστική εμπειρία. Συγγραφείς όπως ο Έντγκαρ Άλαν Πο είχαν τη μοναδική ικανότητα να δημιουργούν ένα αίσθημα βαθιάς ανησυχίας. Το έργο του εξακολουθεί να ασκεί επιρροή τόσο στη λογοτεχνία, όσο και στη σύγχρονη κινηματογραφική αφήγηση. Ίσως θα έπρεπε να γράψουμε τη δική μας συλλογή ιστοριών βασισμένη στην τοπική μας ιστορία. Αυτό θα ήταν ένα συναρπαστικό δημιουργικό έργο για εμάς τους χειμερινούς μήνες. Θα μπορούσαμε να πάρουμε συνεντεύξεις από τους πρεσβύτερους του χωριού για να συγκεντρώσουμε μερικούς αυθεντικούς τοπικούς μύθους. Είναι σημαντικό να καταγραφούν αυτές οι προφορικές παραδόσεις προτού ξεχαστούν από την επόμενη γενιά. Θα ξεκινήσω ένα προσχέδιο του πρώτου κεφαλαίου μόλις καθαρίσει ο καιρός. Για απόψε, ας απολαύσουμε απλώς τη ζεστασιά της φωτιάς και την ηρεμία της καλύβας. Μάθημα 17. Ποινές συμβάσεων. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι το έργο θα ολοκληρωθεί εντός του συμφωνημένου χρονοδιαγράμματος, ώστε να αποφευθούν οικονομικές απώλειες.
Καταλαβαίνω την ανησυχία σας, αλλά οι κυρώσεις για καθυστερήσεις φαίνονται υπερβολικές, μπορούμε να τις μειώσουμε κατά το ίμιση. Αυτό είναι ένα αμφιλεγόμενο αίτημα, καθώς τα ενδιαφερόμενα μέρη απαιτούν εγγύηση έγκαιρης παράδοσης. Ωστόσο, η τρέχουσα παγκόσμια κρίση εφοδιαστικής καθιστά ορισμένες καθυστερήσεις εντελώς αναπόφευκτες για τον ανάδοχο. Θα μπορούσαμε να εξετάσουμε μια ρήτρα ανωτέρας βίας για την αντιμετώπιση γεγονότων που είναι πέρα από τον έλεγχό σας. Αυτή είναι μια λογική λύση, νομίζω ότι θα παρήχε μια πολύ πιο δίκαιη ισορροπία κινδύνου. Τώρα, ας συζητήσουμε τα πρότυπα ποιοτικού ελέγχου που θα εφαρμοστούν στις δομικές εργασίες. Τηρούμε τα υψηλότερα διεθνή πρωτόκολλα ασφαλείας και υποβαλόμαστε σε τακτικούς ελέγχους. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με το νέο οικολογικό σκυρόδεμα που σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε. Είναι ένα υλικό σε άνθηση που μειώνει σημαντικά τις εκπομπές άνθρακα της κατασκευαστικής διαδικασίας. Εφόσον πληρεί τις αυστηρές απαιτήσεις ανθεκτικότητας, είμαστε ικανοποιημένοι με την ένταξή του. Θα παράσχω τα αποτελέσματα των εργαστηριακών δοκιμών στην ομάδα μηχανικών σας μέχρι αύριο το απόγευμα. Παρακαλούμε να συμπεριλάβετε και την πιστοποίηση από την Υπηρεσία Προστασίας του Περιβάλλοντος για τα αρχεία μας. Θα διασφαλίσω ότι όλα τα έγγραφα είναι πλήρη και οργανωμένα για την τελική υπογραφή. Εάν μπορέσουμε να συμφωνήσουμε σχετικά με την αναθεωρημένη δομή των ποινών, μπορούμε να προχωρήσουμε στην εκτέλεση της σύμβασης. Είμαι βέβαιος ότι μπορούμε να βρούμε μια μέση λύση που να προστατεύει τα συμφέροντα και των δύο μας. Εκτιμώ την προθυμία σας να διαπραγματευτείτε αυτούς τους πολύπλοκους όρους με επαγγελματικό τρόπο. Είναι προς το συμφέρον μας να δημιουργήσουμε μια θετική εργασιακή σχέση από την αρχή. Ανυπομονώ για την επιτυχή έναρξη του έργου την 1η του επόμενου μήνα. Μάθημα 18. Συλλογικές προσπάθειες. Είμαι έκπληκτος από τον αριθμό των εθελοντών που έφτασαν σήμερα το πρωί για να βοηθήσουν στη φύτευση. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε άτομα να αναλαμβάνουν δράση για τον πλανήτη. Πράγματι, οι συλλογικές προσπάθειες μπορούν να επιτύχουν. Μικρές αλλαγές σε μια κοινότητα μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές αλλαγές στην εθνική περιβαλλοντική πολιτική. Υπάρχει μια τάση προς μια ζωή με μηδενικά απόβλητα σε πολλά αστικά κέντρα. Κάποιοι θεωρούν τον τρόπο ζωής αμφιλεγόμενο επειδή απαιτεί μια πλήρη αλλαγή στις καταναλωτικές συνήθειες. Προβάλλεται διαδικτυακά στα μέσα ενημέρωσης, αλλά η πρακτική εφαρμογή απαιτεί μεγάλη αφοσίωση. Στόχος μας σήμερα είναι να διδάξουμε στα παιδιά ότι κάθε ανακυκλωμένο αντικείμενο κάνει τη διαφορά. Θα πρέπει επίσης να εξηγήσουμε τη σημασία της βιοποικιλότητας στη διατήρηση ενός υγιούς οικοσυστήματος. Έχω προετοιμάσει μια σειρά από απλά πειράματα για να δείξω πως η υγεία του εδάφους επηρεάζει την ανάπτυξη των φυτών. Αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος για να κεντρήσετε την περιέργειά τους και να καλλιεργήσετε την αγάπη τους για τις φυσικές επιστήμες. Πιστεύετε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση θα παράσχει περισσότερη χρηματοδότηση για αυτούς τους χώρους πρασίνου? Υπάρχει έντονη δημόσια ζήτηση για περισσότερα πάρκα, γεγονός που ασκεί πίεση στον δημοτικό προϋπολογισμό. Πρέπει να συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την ενσωμάτωση της φύσης στον πολεοδομικό μας σχεδιασμό. Γράφω μια πρόταση για μια πρωτοβουλία κατασκευής κήπου σε ταράτσα για τον τομέα της δημόσιας στέγασης. Αυτό θα παρήχε φρέσκα προϊόντα και θα μείωνε ταυτόχρονα το φαινόμενο της αστικής θερμικής νησίδας. Είναι ένα φιλόδοξο σχέδιο, αλλά τα περιβαλλοντικά ωφέλη θα είναι πραγματικά σημαντικά. Θα σας βοηθήσω με τα τεχνικά δεδομένα που αφορούν την εξοικονόμηση νερού και τα συστήματα άρδευσης. Η εμπειρία σας στη μηχανική θα είναι ανεκτήμητη για την επιτυχία αυτής της πρότασης. Ας ξεκινήσουμε το εργαστήριο, καθώς οι μαθητές μόλις έφτασαν στις πύλες του κήπου.
Μάθημα 19. Μυστήριο αεροπορίας. Η ιστορία της πρώιμης αεροπορίας είναι γεμάτη τόσο απίστευτες θριάμβους όσο και βαθιά μυστήρια. Πράγματι, πολλοί θαραλέοι πιλότοι έχουν χαθεί στη θάλασσα τον τελευταίο αιώνα. Ο θάνατος της Αμέλια Έρχαρτ ήταν μια μεγάλη τραγωδία, αλλά είχε ζήσει μια συναρπαστική και γεμάτη επιρροή ζωή. Ήταν μια πρωτοπόρος που αμφισβήτησε τα κοινωνικά όρια της εποχής της με μεγάλο θάρρος. Οι συνθήκες της εξαφάνισής της παραμένουν ένα αμφιλεγόμενο θέμα μεταξύ πολλών ιστορικών. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για νέες υποβρύχιες αποστολές έρευνας για τον εντοπισμό των συντριμμιών του αεροσκάφους της. Κάποιοι πιστεύουν ότι η διαφημιστική εκστρατεία γύρω από αυτές τις αποστολές οφείλεται περισσότερο στα μέσα ενημέρωσης παρά στην επιστήμη. Ανεξάρτητα από το κίνητρο, οποιαδήποτε ανακάλυψη θα έλυνε ένα από τα μεγαλύτερα ενίγματα της αεροπορίας. Πιστεύετε ότι η κληρονομιά της συνεχίζει να εμπνέει νέες γυναίκες να εισέλθουν στον τομέα της αεροναυπηγικής? Απολύτως, παραμένει σύμβολο ανεξαρτησίας και της επιδίωξης των ονείρων κάποιου ενάντια σε όλες τις αντιξοότητες. Πρόσφατα διάβασα μια θεωρία ότι μπορεί να επέζησε σε ένα απομακρυσμένο νησί για αρκετές εβδομάδες. Αυτή είναι μια συναρπαστική πιθανότητα, αν και τα στοιχεία παραμένουν σε μεγάλο βαθμό περιστασιακά στην καλύτερη περίπτωση. Πρέπει να βασίζουμε τα ακαδημαϊκά μας συμπεράσματα σε επαληθεύσιμα γεγονότα και όχι σε αισιόδοξες εικασίες. Συμφωνώ, ωστόσο, το ανθρώπινο στοιχείο αυτών των ιστοριών είναι αυτό που κάνει την ιστορία τόσο συναρπαστική. Σκοπεύω να συμπεριλάβω ένα κεφάλαιο για τη χρυσή εποχή της πτήσης στην επόμενη ιστορική μου δημοσίευση. Θα σας προσφέρω μερικές σπάνιες φωτογραφίες από τις ειδικές συλλογές του Πανεπιστημίου μας. Αυτή θα ήταν μια θαυμάσια προσθήκη στο χειρόγραφο. Σας ευχαριστώ για τη γενναιόδορη προσφορά. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε τα άτομα που τόλμησαν να εξερευνήσουν το άγνωστο. Το θάρρος τους έθεσε τα θεμέλια για το διασυνδεδεμένο κόσμο στον οποίο ζούμε σήμερα. Μάθημα 20. Πρωινή αναχώρηση. Αν θέλουμε να δούμε όλα τα μουσεία, θα πρέπει να φτάσουμε στην πόλη το συντομότερο δυνατό. Τι θα λέγατε για μια πρωινή αναχώρηση? Αυτό μου ταιριάζει. Έχετε να προτείνετε κάτι? Το εξπρές τρένο αναχωρεί στις 7 η ώρα και φτάνει πριν ανοίξουν οι γκαλερί τις πόρτες τους. Αυτό είναι ένα τέλειο πρόγραμμα, μας επιτρέπει να απολαύσουμε ένα χαλαρό πρωινό κοντά στον κεντρικό σταθμό. Προτείνω να επισκεφτούμε πρώτα το ιστορικό αρχείο, καθώς το απόγευμα έχει πολύ κόσμο. Υπάρχει κάποια δημοφιλής έκθεση στην οποία θα πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα κατά τη διάρκεια του περιορισμένου χρόνου μας εκεί? Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τη νέα εγκατάσταση ψηφιακής τέχνης στη βιομηχανική περιοχή. Ορισμένοι κριτικοί θεωρούν αμφιλεγόμενη την αντικατάσταση των παραδοσιακών ζωγραφικών έργων με καθηλωτικά φωτιστικά. Είναι μια μοναδική εμπειρία που συνδυάζει τη τεχνολογία με κλασικές καλλιτεχνικές έννοιες. Θα κλείσω εισιτήρια online τώρα για να μην χρειαστεί να περιμένουμε σε μεγάλη ουρά. Παρακαλούμε ελέγξτε αν υπάρχει έκπτωση για φοιτητές ή συνδυαστική κάρτα για πολλαπλούς χώρους. Βρήκα ένα πολιτιστικό πάσο που περιλαμβάνει μεταφορά και είσοδο σε 5 διαφορετικά αξιοθέατα. Αυτή είναι μια εξαιρετική αξία και θα κάνει το ταξίδι μας πολύ πιο αποτελεσματικό και οργανωμένο. Πιστεύεις ότι πρέπει να κάνουμε κράτηση και για δείπνο για το βράδυ? Έχω ακούσει ότι το μπιστρό δίπλα στο ποτάμι προσφέρει υπέροχη θέα στην πόλη κατά το ηλιοβασίλεμα. Αυτός ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να ολοκληρώσουμε την ημέρα μας γεμάτη εξερεύνηση και μάθηση. Θα οριστικοποιήσω τα εισιτήρια του τρένου όσο εσύ θα επιβεβαιώσεις το τραπέζι για το βραδινό μας γεύμα. Ανυπομονώ πραγματικά για αυτό το ταξίδι, έχει περάσει πολύς καιρός από την τελευταία μας έξοδο.
Μια αλλαγή περιβάλλοντος είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε για να ανανεώσουμε το μυαλό μας πριν από τις εξετάσεις. Μάθημα 21. Συμβουλές για τη συσκευασία. Είμαι ενθουσιασμένος για εσάς. Το ταξίδι στην άλλη άκρη του Ατλαντικού είναι μια εμπειρία που αλλάζει τη ζωή πολλών. Ταξιδεύω στην Ευρώπη για πρώτη φορά, είναι ένα όνειρο που είχα από παιδί. Εξαιρετική επιλογή. Η συμβουλή μου θα ήταν να πακετάρετε πολύ ελαφρύτερα πράγματα από μικρόν με τόνο, τι αρχικά νομίζετε ότι είναι απαραίτητο. Γιατί το προτείνεις αυτό? Σχεδίαζα να φέρω διάφορα ρούχα για διαφορετικές περιστάσεις. Θα εκτιμήσετε την κινητικότητα μιας μόνο χειραποσκευής όταν πλοηγείστε σε στενά πλακόστρωτα δρομάκια. Αυτή είναι μια συμβουλή που κυκλοφορεί πολύ συχνά σε πολλά ταξιδιωτικά ιστολόγια, αλλά φαίνεται δύσκολο να εφαρμοστεί. Είναι αμφιλεγόμενο κατά πόσον το ταξίδι με μια τσάντα είναι πρακτικό για διάστημα 3 εβδομάδων. Ανησυχώ ότι θα ξεχάσω κάτι απαραίτητο αν δεν φέρω μια μεγάλη βαλίτσα. Τα περισσότερα πράγματα που μπορεί να χρειαστείτε μπορούν να αγοραστούν εύκολα σε οποιαδήποτε μεγάλη ευρωπαϊκή πόλη. Θα πρέπει να επικεντρωθώ στο να φοράω ευέλικτα ρούχα που μπορούν να συνδυαστούν σε διαφορετικές καιρικές συνθήκες. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική, καθώς το κλίμα μπορεί να διαφέρει σημαντικά μεταξύ Λονδίνου και Ρώμης. Έχετε συγκεκριμένες προτάσεις για άνετα παπούτσια για περπάτημα? Θα πρέπει να επενδύσετε σε δερμάτινα αθλητικά παπούτσια υψηλής ποιότητας που παρέχουν στήριξη και εκλεπτισμένη εμφάνιση. Θα επισκεφτώ το κατάστημα αθλητικών ειδών σήμερα το απόγευμα για να βρω ένα κατάλληλο ζευγάρι. Θυμηθείτε να τα ενσωματώσετε, φορώντας τα συχνά πριν από την ημερομηνία αναχώρησής σας. Θα χρειαστώ επίσης έναν ασφαλή τρόπο για να μεταφέρω το διαβατήριό μου και τις ηλεκτρονικές μου συσκευές. Μια τσάντα χιαστή με αντικλεπτικά χαρακτηριστικά είναι μια πολύ σοφή επένδυση για κάθε διεθνή τουρίστα. Σας ευχαριστώ για τις πρακτικές σας γνώσεις. Νιώθω πολύ πιο σίγουρος για τις προετοιμασίες μου τώρα. Είμαι σίγουρος ότι θα ζήσετε μια υπέροχη περιπέτεια. Παρακαλώ μοιραστείτε τις φωτογραφίες σας όταν επιστρέψετε. Μάθημα 22. Σχέδιο αποσυμφόρησης. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι το τρέχον περιβάλλον διαβίωσής μας έχει γίνει αρκετά ανοργάνωτο. Συμφωνώ, πρέπει να χαρίζουμε όμικρον με τόνο τι δεν χρησιμοποιούμε πλέον στην καθημερινότητά μας. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Θα τακτοποιήσω τα κουτιά δωρεών και θα τα ονομάσω κατάλληλα. Είναι μια τάση να ζούμε ένα μινιμαλιστικό τρόπο ζωής για πνευματική διάβγεια. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με το μινιμαλισμό, αλλά τα πρακτικά ωφέλη είναι σίγουρα σημαντικά. Είναι αμφιλεγόμενο αν κάποιος πρέπει να απορρίπτει συναισθηματικά αντικείμενα ή να τα διατηρεί για πάντα. Πιστεύω ότι πρέπει να διατηρούμε μόνο αντικείμενα που εξυπηρετούν ένα λειτουργικό σκοπό ή φέρνουν γνήσια χαρά. Θα ξεκινήσω ταξινομώντας τις ηλεκτρονικές συσκευές που έχουν καταστεί απαρχαιωμένες. Βεβαιωθείτε ότι έχουν αφαιρεθεί τυχόν ευαίσθητα δεδομένα προτού δωρήσουμε αυτούς τους υπολογιστές. Θα κάνω πλήρη επαναφορά εργοστασιακών ρυθμίσεων σε κάθε συσκευή σήμερα το απόγευμα. Πιστεύετε ότι θα πρέπει να εξετάσουμε και το ενδεχόμενο πώλησης ορισμένων από τα πιο πολύτιμα αντικείμενα στο διαδίκτυο? Αυτός θα ήταν ένας παραγωγικός τρόπος για να ανακτήσουμε μέρος της αρχικής μας οικονομικής επένδυσης. Θα ερευνήσω τη τρέχουσα αγοραία αξία των συσκευών κουζίνας υψηλής ποιότητας που διαθέτουμε. Εξαιρετικά! Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το κεφάλαιο για να αγοράσουμε πιο βιώσιμα οικιακά αγαθά. Το σπίτι μας θα φαίνεται πολύ πιο ευρύχωρο μόλις ολοκληρωθεί πλήρως αυτή η διαδικασία. Ανυπομονώ για την ηρεμία ενός καθαρού και οργανωμένου περιβάλλοντος. Είναι ένα δύσκολο έργο, αλλά οι μακροπρόθεσμες ανταμοιβές για την ευημερία μας αξίζουν τον κόπο. Ας δεσμευτούμε να ολοκληρώσουμε ολόκληρη την κουζίνα πριν φτάσει το Σαββατοκύριακο. Θα ξεκινήσω με τα πάνω ντουλάπια,
ενώ εσείς θα εστιάσετε στον εξοπλισμό της αποθήκης τροφίμων. Μάθημα 23. Υγιεινές συνήθειες. Έχω παρατηρήσει σημαντική βελτίωση στα επίπεδα ενεργειάς μου από τότε που αλλάξαμε τη διατροφή μας. Είναι απαραίτητο να διατηρούμε υγιεινές διατροφικές συνήθειες και να αποκομίζουμε τα ωφέλη από κοινού. Χαιρετισμούς γι' αυτό, εύχομαι και στους δύο έναν πιο υγιεινό και πειθαρχημένο τρόπο ζωής. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για τις σχετικές τροφές στον επαγγελματικό μας κύκλο. Κάποιοι θεωρούν ότι η διαφημιστική εκστρατεία γύρω από τις υπερτροφές είναι κάπως υπερβολική από τα μέσα ενημέρωσης. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα, αλλά η θρεπτική αξία των φρέσκων προϊόντων είναι αναμφισβήτητη. Έχω παρατηρήσει ότι δεν νιώθω πλέον οθρότητα τα μέσα του απογεύματος στο γραφείο. Αυτό πιθανότατα συμβαίνει επειδή έχετε αποκλείσει τα επεξεργασμένα σάκχαρα από την πρωινή σας ρουτίνα. Πιστεύετε ότι θα πρέπει να ενσωματώσουμε και ένα συνεπές πρόγραμμα πρωινής άσκησης? Ένας καθημερινός περίπατος ή μια σύντομη συνεδρία γιόγκα θα ήταν ιδιαίτερα ωφέλιμη για τη συγκέντρωσή μας. Θα προσπαθήσω να ξυπνάω 30 λεπτά νωρίτερα για να διευκολύνω αυτή τη νέα συνήθεια. Θα συμμετάσχω κι εγώ, καθώς η αμοιβαία ευθύνη συχνά οδηγεί σε μεγαλύτερη επιτυχία στη φυσική κατάσταση. Θα πρέπει επίσης να παρακολουθούμε την πρόοδό μας για να παραμένουμε παρακινημένοι τους επόμενους μήνες. Ανακάλυψα μια εφαρμογή που μας επιτρέπει να καταγράφουμε εύκολα τα γεύματα και τις δραστηριότητές μας. Αυτός ακούγεται σαν ένας πολύ αποτελεσματικός τρόπος για να παρακολουθούμε τις σωματικές μας μεταμορφώσεις. Είμαι περήφανος για την αφοσίωση που έχουμε δείξει στους προσωπικούς μας στόχους υγείας. Είναι ένα συνεχές ταξίδι που απαιτεί τόσο ψυχική δύναμη όσο και σωματική προσπάθεια. Είμαι βέβαιος ότι θα φτάσουμε στο βάρος στόχο μας μέχρι το τέλος του έτους. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτές τις θετικές επιλογές ζωής. Μάθημα 24. Προσέγγιση με influencers. Ο κύριος στόχος μας είναι να αυξήσουμε την προβολή της νέας σειράς προϊόντων μας αυτό το τρίμηνο. Η χρήση του μάρκετινγκ κοινωνικών μέσων είναι μια δημοφιλή στρατηγική που θα μπορούσε να λειτουργήσει για την επιχείρησή μας. Ναι, αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει. Θα πρέπει να βρούμε influencers σχετικούς με το κοινό στόχο μας. Πρέπει να επιλέγουμε άτομα των οποίων η προσωπική εικόνα ευθυγραμμίζεται με τις εταιρικές μας αξίες. Είναι αμφιλεγόμενο εάν ο υψηλός αριθμός ακολούθων μεταφράζεται άμεσα σε αυξημένα έσοδα από πωλήσεις. Πιστεύω ότι τα ποσοστά αλληλεπίδρασης και η εμπιστοσύνη του κοινού είναι πολύ πιο σημαντικές μετρήσεις. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τους μικρο-influencers, που έχουν μικρότερους αλλά πιο πιστούς ακολούθους. Θα συντάξω μια λίστα με 10 υποψηφίους που ειδικεύονται στη βιώσιμη μόδα. Παρακαλούμε βεβαιωθείτε ότι οι προηγούμενες συνεργασίες τους δεν έρχονται σε αντίθεση με τη τρέχουσα αποστολή μας. Θα διενεργήσω ενδελεχή έλεγχο του ιστορικού τους, τα δημόσια προφίλ τους, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να τους προσφέρουμε συμβόλαιο με προμήθεια ή μια σταθερή αμοιβή? Ένα κίνητρο που βασίζεται στην απόδοση θα μπορούσε να τους ενθαρρύνει να παράγουν περιεχόμενο υψηλότερης ποιότητας. Αυτή είναι μια λογική προσέγγιση για την πιο αποτελεσματική διαχείριση του προϋπολογισμού marketing μας. Θα συντάξω μια εισαγωγική πρόταση για να τη στείλω στις αντίστοιχες ομάδες διαχείρισης. Πρέπει να είμαστε πολύ ακριβείς σχετικά με τις προσδοκίες μας σχετικά με τη συχνότητα των αναρτήσεών τους. Είμαι βέβαιος ότι αυτή η συνεργασία θα ενισχύσει σημαντικά την αναγνωρισιμότητα της επωνυμίας μας. Ανυπομονώ να εξετάσω τη λίστα των υποψηφίων που θα επιλέξετε μέχρι αύριο το πρωί. Θα συντάξω επίσης μια σύντομη έκθεση σχετικά με την προβλεπόμενη απόδοση της επένδυσης. Η στρατηγική σας σκέψη αποτελεί ζωτικό πλεονέκτημα για την ανάπτυξη αυτής της επιχείρησης. Μάθημα 25. Προώθηση επωνυμίας.
Τα τριμηνιαία στοιχεία πωλήσεων δείχνουν ότι πρέπει να επεκτείνουμε την εμβέλεια μας σε νέα δημογραφικά στοιχεία. Επιπλέον, θα πρέπει να δημιουργήσουμε ένα σχέδιο προώθησης για την αναζωογόνηση της υπάρχουσας πελατειακής μας βάσης. Ναι, πρέπει να αυξήσουμε την αναγνωρισιμότητα της επωνυμίας μας μέσω μιας διαφημιστικής καμπάνιας πολλαπλών καναλιών. Υπάρχει μια τάση που εστιάζει στο περιεχόμενο βίντεο για πλατφόρμες όπως το TikTok και το Instagram. Ορισμένοι ειδικοί θεωρούν τον ενθουσιασμό που περιβάλλει το viral marketing μια επικίνδυνη επένδυση. Είναι αμφιλεγόμενο, αλλά το δυναμικό για ταχεία ανάπτυξη το καθιστά άξιο της προσπάθειας. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η ταυτότητα της επωνυμίας μας παραμένει συνεπής σε όλες τις μορφές διαφήμισης. Θα συντονιστώ με το δημιουργικό τμήμα για την παραγωγή μιας νέας σειράς διαφημίσεων. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να προσφέρουμε μια έκπτωση περιορισμένης διάρκειας για να γιορτάσουμε την επέτειό μας? Αυτός θα ήταν ένας εξαιρετικός τρόπος για να παρακινήσουμε όσους αγοράζουν για πρώτη φορά τα προϊόντα μας να δοκιμάσουν. Θα υπολογίσω τον πιθανό αντίκτυπο στα περιθώρια κέρδους μας προτού προχωρήσουμε. Έχω διαπιστώσει ότι οι πελάτες ανταποκρίνονται πολύ θετικά στη διαφάνεια όσον αφορά τη βιωσιμότητα. Θα πρέπει να τονίσουμε τη δέσμευσή μας για τη χρήση ανακυκλωμένων υλικών στο διαφημιστικό μας υλικό. Θα συμπεριλάβω στην παρουσίαση μια ενότητα σχετικά με την εταιρική κοινωνική μας ευθύνη. Αυτό σίγουρα θα προσελκύσει τόσο τους περιβαλλοντικά ευαισθητοποιημένους επενδυτές, όσο και τους καταναλωτές μας. Ελπίζω το Διοικητικό Συμβούλιο να εγκρίνει τον προϋπολογισμό μας για αυτήν τη φιλόδοξη πρωτοβουλία marketing. Είμαι βέβαιος ότι θα δουν τη μακροπρόθεσμη αξία στην ενίσχυση της θέσης μας στην αγορά. Θα ολοκληρώσω τα γραφιστικά σχέδια για την καμπάνια μέχρι το τέλος της εργάσιμης ημέρας. Εκτιμώ την επιμέλεια και τη δημιουργική σας συμβολή σε αυτό το έργο.